Νιώθω ότι κάθε εβδομάδα ο θεατής θα διαγερθεί η ύπαρξή του. Τα θέματα που θέλω να θίξω με αυτή την εκπομπή είναι τα θέματα που πρέπει να θίγονται στην ελληνική κοινωνία. Νομίζω είναι πράγματα τα οποία δεν μπορούμε να τα ε, ξεχάσουμε. Δηλαδή, αν δεν πω γι' αυτό, νιώθω, αν δεν πω για τα νοσοκομεία και για την κατάσταση που είναι, πραγματικά σας το λέω, να πάω να πεθάνω. Άλλο θέμα προφανώς είναι για την αρχαία Ελλάδα. Να λέμε και τα πράγματα με το όνομά τους. Άλλο ένα θέμα είναι προφανώς η γενοκτονία που γίνεται στη Γάζα. Η Ελλάδα το έχει αγνοήσει εδώ και πόσα χρόνια. Μου δόθηκε ευκαιρία να πω την έκφρασή μου, να πω τον λόγο μου και κάνω αυτό που ως καλλιτέχνης είμαι ταγμένος να κάνω. Να πω την αλήθεια.